Είναι πιο εύκολο να εμπιστευτείς ένα γυμνασμένο άνθρωπο στις επιχειρήσεις. Δεν είναι θέμα ματαιοδοξίας, ούτε θέμα αισθητικής. Είναι θέμα απόδειξης χαρακτήρα. Ένα γυμνασμένο σώμα δεν αγοράζεται, δεν κληρονομείται και δεν κλέπεται. Είναι το αποτέλεσμα χιλιάδων ωρών πειθαρχίας, σωστής διατροφής και επιμονής όταν οι άλλοι κοιμώντουσαν. Όταν μπαίνεις σε ένα meeting και ο άλλος βλέπει ότι έχεις τον έλεγχο του σώματος σου, αυτόματα υποθέτει τρία πράγματα. 1. Έχεις πειθαρχία και ξέρεις να τηρείς ένα πρόγραμμα. 2. Αντέχεις την πίεση και δεν τα παρατάς. Και 3. Είσαι συνεπής. Κάνεις αυτό που είπες ότι θα κάνεις, ακόμα και όταν δεν έχεις διάθεση. Αν δεν μπορείς να ελέγξεις το δικό σου σώμα, πώς περιμένεις από κάποιον να σε εμπιστευτεί να ελέγξεις το δικό του project, τα χρήματά του ή την ομάδα του? Η εικόνα σου είναι το πρώτο συμβόλαιο που υπογράφει με τον πελάτη πριν καν ανοίξεις το στόμα σου. Η επιτυχία στη γυμναστική είναι το training ground για την επιτυχία σου στην αγορά. Εσύ επενδύεις την εικόνα σου όσο επενδύεις τη γνώση σου.